Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα PC Control Tech Support. Σήμερα θα κάνουμε ένα review σχετικά με το hub της Dell-Link DAB H4. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη συσκευασία να δούμε τι περιέχει μέσα. Αφού έχουμε κάνει την αποσκευασία του προϊόντος, βλέπουμε ότι αποτελείται από το εγχειρίδιο χρήσης, ένα φορτιστή, ένα καλώδιο ένα αρκετά μακρύ καλώδιο το οποίο ουσιαστικά είναι για τη συνδεσιμότητα του υπολογιστή με το hub και το hub που έχει 4 θύρες, 2 στο πλάι, 2 μπροστά. Το hub της Dell-Link DAB H4 είναι ένα άψογο hub, μικρό σε μέγεθος, ποιοτική κατασκευή, μακρύ καλώδιο για τη συνδεσιμότητα του υπολογιστή με το hub, δικό του τροφοδοτικό, εξωτερικό τροφοδοτικό, έχει 4 θύρες USB 2, 2 μπροστά και 2 στο πλάι. Μπορούμε να συνδέσουμε κάποιο πληκτρολόγιο, keyboard ή κάποιο ποντίκι, κάποιο mouse δηλαδή, να είναι μόνιμα επάνω. Μπορούμε επίσης να συνδέσουμε κάποιον εκτυπωτή, κάποιο κινητό για να φορτίσει. Το συγκεκριμένο hub δουλεύει ικανοποιητικά ακόμα και όταν συνδέσεις ταυτόχρονα πολλές συσκευές. Hub από την Dell-Link DAB H4. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή, πατήστε και το καμπανάκι ή δέστε αν το καμπανάκι είναι πατημένο για να ενημερώνεστε πρώτοι για τα νέα μου βίντεο εδώ στο PC Control Tech Support.